Γεια σας. Πριν ξεκινήσω την παρουσίαση σχετικά με την M-Goldex, θα ήθελα να τονίσω κάποια πράγματα για αυτό που πρόκειται να παρακολουθήσετε στη συνέχεια, ότι δεν κρύβει κανένα ρίσκο, όσο απίστευτο αυτό μπορεί και να ακούγεται. Είναι εύκολο και βασίζεται σε συμμετοχή πολλών ανθρώπων μαζί. Θα ήθελα ακόμα να πω ότι κατά καιρούς έχει γεμίσει το ίντερνετ τα τελευταία χρόνια με άτομα τα οποία μπορεί να σας πλησιάσουν εσάς ή κάποιον γνωστό σας και μετά ο γνωστός σας να πλησιάσει εσάς. Διάφορες εταιρείες που υπόσχονται παθητικά εισοδήματα μεγάλα με πολύ λίγο κόπο και τελικά αποδεικνύεται ότι όλα αυτά δεν είναι εφικτό να συμβούν. Σε αυτή την εταιρεία θα δείτε πώς μπορείτε να κερδίσετε 3.500 ευρώ σε χρυσό, το τονίζω σε χρυσό, δίνοντας και κάνοντας πολύ λίγα πράγματα. Ας πάμε να δούμε ποια είναι η εταιρεία. Η Golden Silver Physical Metals, που εδρεύει στη Γερμανία, δραστηριοποιούνταν στο χώρο για στην πώληση πολύτιμων μετάλλων, όπως είναι ο χρυσός, το ασίμι, η πλατίνα και το παλάδιο, σε τιμές χοντρικής και σε ποσότητες μεγαλύτερες του 1 κιλού. Οπότε αυτή η εταιρεία, επειδή ήθελε να επεκτείνει το πελατολόγιό της, έφτιαξε ακόμα μια εταιρεία, την M-Goldex, η οποία δραστηριοποιείται στην αγοραπολισία ράβδων χρυσού σε ποσότητες από 1 έως 100 γραμμάρια σε τιμές λιανικής. Δηλαδή, να είναι προσιτή η τιμή από τον οποιοδήποτε αγοραστή. Πολλοί από εμάς κατά καιρούς μπορεί να θέλαμε να αγοράσουμε κάποια λίρα, κάποιο κόσμημα χρυσό και θα ξέρουμε διάφορα site στο ίντερνετ από τα οποία μπορούμε να προμηθευτούμε αυτές τις λίρες και τα διάφορα χρυσά αντικείμενα. Έτσι και η M-Goldex δίνει αυτή τη δυνατότητα. Ο καθένας από εμάς, είτε είναι είτε δεν είναι γραμμένος σε αυτό εδώ πέρα το πρόγραμμα που θα ακολουθήσει σε λίγο, έχει τη δυνατότητα μπαίνοντας στη σελίδα της M-Goldex να παραγγείλει ράβδος χρυσού από 1 γραμμάριο μέχρι 100 γραμμάρια. Όσοι ασχολούμαστε με αυτά, ξέρουμε ότι πόσο περίπου έχει 1 γραμμάριο χρυσού σήμερα και μπορούμε να υπολογίσουμε πόσο θα πληρώσουμε σε περίπτωση που αποφασίσουμε να αγοράσουμε κάποια ράβδο χρυσού. Καινούρια, όχι μεταχειρισμένη, όπως τυχαίνει να πουλάνε διάφορα sites στο ίντερνετ, δεν θέλω να ονομάσω. Εδώ πέρα βλέπουμε τα προϊόντα που πουλάει η M-Goldex, τη συσκευασία τους, καθώς και τις εταιρείες με τις οποίες συνεργάζεται. Όπως είπαμε, πουλάει ράβδους χρυσού βάρους από 1 έως 100 γραμμάρια. Βλέπουμε ότι είναι η Heraeus, η Osterreich και η Emirates Gold. Ό,τι παραγγείλουμε μας έρχεται με το πιστοποιητικό γνησιότητας και η συγκεκριμένη φωτογραφία δεν είναι μια φωτογραφία η οποία υπάρχει, είναι επεξεργασμένη κλπ. Είναι κάποιος που έχει αγοράσει τις 3 αυτές ράβδους και τις έχει βγάλει φωτογραφία πάνω σε έναν καναπέ, σε κάτι δερμάτινο, τι είναι τέλος πάντων. Εδώ πέρα επίσης βλέπουμε 2 άτομα τα οποία τα κρατάνε. Θέλω να σας πω ότι ό,τι βλέπετε εδώ πέρα μπορείτε να το ψάξετε στο ίντερνετ και να το διασταυρώσετε. Δεν θέλω να πιστέψετε μόνο εμένα επειδή σας το λέω εγώ αυτό το πράγμα. Εγώ έχω κάνει την έρευνά μου, είμαι γραμμένος στην εταιρεία και σας παρουσιάζω τον τρόπο με τον οποίο όλοι μαζί μπορούμε να βοηθηθούμε και να βγάλουμε κάποια χρήματα. Λοιπόν, όπως είπαμε, αυτή η εταιρεία μπορούμε να κερδίσουμε 3.500 ευρώ σε χρυσό και είναι μια διαδικασία την οποία μπορούμε να την επαναλάβουμε. Έχει αρχή και τέλος. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να μεγαλώνει και να μην ξέρουμε πού φτάνει. Δεν είναι κάτι το οποίο κάποιος μπορεί να βγάλει άπειρα χρήματα και ο άλλος να μην βγάλει τίποτα. Είναι κάτι το οποίο έχει αρχή και τέλος και επαναλαμβάνεται. Θα δούμε στη συνέχεια πώς γίνεται αυτό το πράγμα. Όπως είπα, όταν κερδίσουμε το χρυσό που θα κερδίσουμε, μας δίνονται κάποιες δυνατότητες. Δηλαδή, τι να τον κάνουμε. Μπορούμε να τον αφήσουμε στην εταιρεία και θα το φυλάσει σε θησαυροφυλάκια, τα Pro Aurum που βρίσκονται σε Γερμανία και Ελβετία. Σας δίνω και τη διεύθυνση την οποία μπορείτε να κάνετε κλικ και να το δείτε αυτό το θησαυροφυλάκιο. Μπορούμε να πουλήσουμε το χρυσό στην εταιρεία με την ανάλογη ισοτιμία της ημέρας. Ξαναλέω, αυτό με το χρυσό και τις ισοτιμίες και αυτά για έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζει από χρυσό μπορεί να το φαίνεται περίεργα, αλλά δεν χρειάζεται να τα γνωρίζετε.
Άμα αποφασίσουμε να αφήσουμε το χρυσό που έχουμε κερδίσει στην εταιρεία, πληρώνουμε 0,1% το μήνα για φύλαξη. Επίσης, μπορούμε να τον παραγγείλουμε μέσω DHL να έρθει στην πόρτα μας. Έρχεται σε όλη την Ευρώπη με 35 ευρώ. Δηλαδή, αυτές οι μπάρες που είδατε, άμα πάρετε απόφαση να τις ζητήσετε από την εταιρεία, τις έχετε κερδίσει, έχετε συμμετάσχει στο πρόγραμμα και τις έχετε αποκτήσει και θέλετε να σας έρθουν, δίνετε 35 ευρώ στη DHL την courier και σας έρχεται στην πόρτα σας. Όπως είπα και πριν, όποιος ενδιαφέρεται να αγοράσει κατευθείαν ράβδους χρυσού από την εταιρεία χωρίς να γραφτεί στο πρόγραμμα, χωρίς να κάνει τίποτα, μπορεί κατευθείαν με ένα κλικ στην ιστοσελίδα που βλέπουμε στο τέλος, εδώ πέρα, degrees.mgoldex.com/gs, μπορεί να ψωνίσει χρυσό, όπως ακριβώς ένα οποιοδήποτε e-shop, και θα του έρθει στην πόρτα. Δεν χρειάζεται να κάνει κάτι. Αυτό απλά το λέω για κάποιους που μπορεί να ενδιαφέρονται για αγορά χρυσού. Λοιπόν, όπως είδαμε μέχρι τώρα, η εταιρεία εμπορεύεται χρυσό. Εμείς μπορούμε να κερδίσουμε 3.500 ευρώ σε ράβδους χρυσού και να το ξανακάνουμε αυτό ξανά και ξανά. Θα δούμε πώς γίνεται αυτό στη συνέχεια. Πόσο είναι 3.500 ευρώ σε χρυσό? Με τη σημερινή ισοτιμία είναι περίπου 70 γραμμάρια χρυσού. Αυτό μπορούμε να το κερδίσουμε περίπου σε 2 με 3 μήνες. Σε αυτό υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις, γι' αυτό λέμε 2 με 3 μήνες. Γιατί θα δείτε στη συνέχεια, θα καταλάβετε. Και θέλω να ξαναπούμε εδώ ότι δεν υπάρχει κανένα απολύτως ρίσκο. Να πούμε επίσης τι δεν είναι η mGoldex. Δεν είναι ένα σύστημα πυραμίδας, δεν πρόκειται για ένα σύστημα που πληρώνεστε με ποσοστά επί των πωλήσεων, δεν χρειάζεται να δημιουργήσετε δίκτυο. Δεν έχει μηνιαίες συνδρομές, δεν πρόκειται για ένα σύστημα Ponzi που εκμεταλλεύεται τις νέες εγγραφές για να πληρωθούν οι πιο παλιοί. Να δούμε τι χρειάζεται. Για να συμμετέχουμε στο πρόγραμμα της mGoldex, το μόνο που χρειάζεται για να πάρουμε τα 3.500 ευρώ, το μόνο που χρειάζεται είναι να εγγραφτούμε με 150 ευρώ στο σύστημα και να συστήσουμε 2 ακόμα άτομα να γραφτούν στην εταιρεία. Αν εδώ πέρα είναι το σημείο που λέμε ότι δεν υπάρχει ρίσκο, γιατί όπως σας είπα μέχρι τώρα δεν υπάρχει ρίσκο. Σας λέω αυτή τη στιγμή ότι δίνετε 150 ευρώ και μπορεί κάποιος να πει να τι θέλει η εταιρεία, 150 ευρώ και να φέρω άλλους 2. Ποιο είναι η διαφορά της mGoldex? Δίνετε τα 150 ευρώ, γράφεστε. Αν για κάποιο λόγο δεν μπορείτε να φέρετε ακόμα 2 άτομα για να συμμετάσχουν στο πρόγραμμα και να κερδίσουν και αυτοί 3.500 ευρώ με τον ίδιο ακριβώς τρόπο, η εταιρεία μετά από το κλείσιμο ενός πίνακα, ο πίνακας θα κλείσει, θα δείτε τι είναι ο πίνακας σε λίγο, σας δίνει 500 ευρώ σε χρυσό. Μείον τις προμήθειες που θα κρατήσει, μένουν 427 ευρώ. Ό,τι και να γίνει, παίρνετε 427 ευρώ. Δίνετε 150 και παίρνετε 427 ευρώ. Όσο απίστευτο και να μπορεί να σας ακούγεται αυτό. Θα το δούμε στη συνέχεια. Λοιπόν, δίνοντας τα 150 ευρώ, γραφόμαστε στον προκαταρκτικό πίνακα του προγράμματος της mGoldex. Τι είναι αυτός ο πίνακας? Είναι ένας πίνακας 15 θέσεων, του οποίου το δεύτερο, το τρίτο, το τέταρτο επίπεδο, τα κίτρινα δηλαδή, θα είναι πάντα γραμμένα. Θα έχει πάντα αγοραστές που είχαν έρθει πριν από εμάς. Δηλαδή δεν ξεκινάμε από το 0, εμείς πάμε εκεί και ήδη η ομάδα μας περιμένει. Θα μου πείτε ποια ομάδα, δεν τους ξέρω. Επειδή όπως είπαμε είναι συμμετοχικό το πρόγραμμα, όλοι μαζί βοηθάμε στο να γεμίζουν οι πίνακες. Κάποιος μπορεί να βοηθήσει περισσότερο, κάποιος μπορεί να βοηθήσει λιγότερο, κάποιος μπορεί να μην κάνει και τίποτα. Τι γίνεται με όλα αυτά? Εδώ, γι' αυτό το λόγο λέμε ότι παίρνει περίπου 2 με 3 μήνες για να φτάσουμε στην πληρωμή μας. Λοιπόν, ας δούμε λίγο τον πίνακα. Όποτε γράφεται κάποιος καινούριος στο σύστημα, γράφεται στο πρώτο επίπεδο, τέρμα πάνω δηλαδή. Εκεί πέρα υπάρχουν πάντα 8 θέσεις, οι οποίες περιμένουν να γεμίσουν από καινούριους αγοραστές. Τώρα, εσείς μπορεί να μην είστε ο πρώτος αγοραστής, μπορεί δηλαδή να βρεθείτε σε έναν πίνακα που ήδη θα έχει 7 αγοραστές και εσείς θα είστε ο 8ος. Τι γίνεται μόλις γεμίσουν οι 8 θέσεις του πίνακα? Όλοι εμείς που είμαστε στο πρώτο επίπεδο κατεβαίνουμε στο δεύτερο επίπεδο, ο πίνακας σπάει στη μέση και ξαναδημιουργούνται 8 κενές θέσεις στο πρώτο επίπεδο και εμείς έχουμε κατέβει στο δεύτερο, αυτοί που βρισκόταν στο τρίτο έχουν κατέβει στο τέταρτο και αυτός που βρίσκεται στο τέταρτο επίπεδο
πληρώνετε. Πόσο πληρώνετε? Στον προκαταρκτικό πίνακα όπου γραφόμαστε αυτή τη στιγμή παίρνει 1040 ευρώ. Θα δούμε στην πορεία τι γίνεται με αυτά τα χρήματα. Πάμε να δούμε τι γίνεται μόλις γεμίσουν αυτή τη στιγμή οι 8 πάνω θέσεις του πίνακα. Γεμίζουνε, κατεβαίνουμε στο δεύτερο επίπεδο. Από το πρώτο επίπεδο κατεβαίνουμε στο δεύτερο. Αυτοί που ήταν στο δεύτερο πήγανε στο τρίτο, αυτοί που ήταν στο τρίτο πήγανε στο τέταρτο και αυτός που ήταν στο τέταρτο πληρώθηκε. Ο πίνακας διχοτομείται στη μέση και δημιουργούνται τέρμα πάνω πάλι 8 θέσεις, οι οποίες θα γεμίσουν πάλι από καινούριους αγοραστές. Με αυτή την πορεία σταδιακά θα κατεβούμε κι εμείς και θα φτάσουμε στο επίπεδο πληρωμής. Αυτή είναι εδώ η φωτογραφία που έχω βγάλει, είναι μέσα από λογαριασμό ενός γνωστού μου. Ωραία. Σε αυτό εδώ πέρα θέλω να δείτε 5 πράγματα. Κάποια, όχι 5. Όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή υπάρχουν μόλις 4 κενές θέσεις στο πρώτο επίπεδο του πίνακα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι άμα γραφτείτε τώρα στο συγκεκριμένο πίνακα, δεν θα περιμένετε να γραφτούν άλλοι 7 για να κατεβείτε επίπεδο. Αλλά ήδη θα υπάρχουν 5 άτομα. Δηλαδή με άλλους 3 θα κατεβείτε στο δεύτερο επίπεδο. Τι άλλο θέλω να προσέξετε? Όπως βλέπετε, κάποιοι κάτω από τα ονόματά τους έχουν γραμμένα με μαύρο 2 ακόμα ονόματα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουν συστήσει 2 άτομα για να γραφτούν στον προκαταρκτικό πίνακα. Άμα δείτε κάποιοι άλλοι δεν έχουν συστήσει κάποιον άνθρωπο. Αυτό που κάνει εντύπωση στο συγκεκριμένο παράδειγμα, ο Άλεξ βρίσκεται σε σημείο πληρωμής, δηλαδή μόλις θα γίνουν 4 νέες εγγραφές σε αυτόν τον πίνακα, ο Άλεξ θα πάρει 1040 ευρώ και δεν θα έχει συστήσει τίποτα. Πόσα έδωσε ο Άλεξ για να το πετύχει αυτό το πράγμα? 150 ευρώ.